Ευχαριστώ και συγγνώμη για την μικρή αλλαγή. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την πολύ σημαντική και ενδιαφέρουσα εκδήλωση. Όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, ονομάζομαι Αθανάσης Μολασιώτης, είμαι καθηγητής στο τμήμα Γεωπονίας και διευθυντής στο εργαστήριο διδροκομείας στο ΑΠΙΘΙΤΑ και συνεπώς, λόγω της θέσης μου, της γεωγραφικής, θα αναφερθώ στην ανάπτυξη της ηλεοκομείας στην περιοχή της στη Βόρεια Ελλάδα και πώς αυτή τα τελευταία χρόνια μετασχηματίζεται υπό την επίδραση της κλιματικής αλλαγής. Πράγματι, στα σημαντικά δομικά προβλήματα της ελληνικής ηλεοκομείας, τα τελευταία χρόνια έχει προσθεθεί και το πρόβλημα της κλιματικής αλλαγής. Αυτό είναι ένα σημαντικό πρόβλημα όχι μόνο στη δικιά μας περιοχή, ένα σημαντικό πρόβλημα σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου. Και αν ανατρέξουμε σε ορισμένα κείμενα στρατηγικής, όπως ένα position paper που βλέπετε εδώ πέρα δημοσιευμένο, που έχει δημοσιευτεί πριν από 10 χρόνια και προσπαθεί να δει ποιες είναι οι μεταβολές, θα είναι οι μεταβολές της κλιματικής αλλαγής στη Μεσόγειο, αναφέρει ότι το βασικό χαρακτηριστικό το οποίο θα αλλάξει τα επόμενα χρόνια είναι η εποχή της άνθησης και επίσης αναφέρει ότι θα υπάρχουν ορισμένοι μεγάλοι χαμένοι και μεγάλοι κερδισμένοι από την κλιματική αλλαγή στην περιοχή της Μεσογείου. Για παράδειγμα, να δείτε, η Ελλάδα, η Ιταλία και η Ισπανία είναι χώρες οι οποίες θα πληγούν από την κλιματική αλλαγή και κυρίως οι μικροκαλλιεργητές στις περιοχές αυτές. Επίσης, είναι σημαντικό το γεγονός ότι στη μελέτη αυτή αναφέρουν ότι υπάρχει σημαντική πιθανότητα τα επόμενα χρόνια η καλλιέργεια της ελιάς να μετατοπιστεί πιο βόρεια. Όταν αναλύουμε την καλλιέργεια της ελιάς στην Ελλάδα, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι η καλλιέργεια είναι διαφορετική στη Βόρεια Ελλάδα από την Νότια Ελλάδα. Υπάρχουν διακριτές διαφορές. Για παράδειγμα, στην Νότια Ελλάδα η καλλιέργεια της ελιάς είναι κυρίως ελαιοποιήσιμη, ενώ στη Βόρεια Ελλάδα η καλλιέργεια της ελιάς είναι επιτραπέζια κατά βάση. Και αυτό δημιουργεί σημαντικές διαφορές στον τρόπο καλλιέργειας της ελιάς, οι οποίες τα επόμενα χρόνια νομίζω ότι θα μεταβληθούν πάρα πολύ σε σχέση με την κλιματική αλλαγή. Για παράδειγμα, ο ελαιώνας της Νοτιού Ελλάδου, ο ξηρικός ελαιώνας της Νοτιού Ελλάδου θα πληγεί τα επόμενα χρόνια περισσότερο από ό,τι οι ελαιώνες στη Βόρεια Ελλάδα. Τώρα, στη διαφάνεια βλέπετε τις περιοχές τις οποίες καλλιεργείται η ελιά στη χώρα μας. Συνήθως στους αντίστοιχους πίνακες, όταν δείχνουμε μια καλλιέργεια, δείχνουμε σε ποιες περιοχές καλλιεργείται. Στην ελιά δείχνουμε ποιες περιοχές δεν καλλιεργείται η ελιά στην Ελλάδα. Εάν με μαύρο δείτε κάποιες περιοχές στη Δυτική Μακεδονία, σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα καλλιεργείται η ελιά, ακόμα και στην γενέτειρά μου, στην Κοζάνη, πλέον έχει γεμίσει, υπάρχουν αρκετοί ελαιώνες. Εάν τώρα επικεντρωθούμε στη Βόρεια Ελλάδα, θα δούμε ότι το πιο σημαντικό κέντρο καλλιέργειας ελιάς είναι η περιοχή, αναμφίβολα η περιοχή της Χαλκιδικής. Εκεί η βασική, η κύρια ποικιλία είναι η γνωστή σε όλους σας, η χονδρολιά Χαλκιδικής. Αξίζει να αναφέρω μερικά πράγματα για αυτή. Στην περιοχή της Χαλκιδικής καλλιεργείται κατά κόρον η ποικιλία αυτή, παράγεται περίπου το 40% της επιτραπέζιας καλλιέργειας της ελιάς. Είναι πολύ σημαντικό ότι η πλειονότητα από αυτής της καλλιέργειας, της επιτραπέζιας ελιάς της Χαλκιδικής, εξάγεται, κυρίως στην Αμερική, και δεν ξέρω αν θα υπάρχει πρόβλημα το επόμενο διάστημα με τους δασμούς στα αγροτικά προϊόντα από την Ευρώπη. Εάν ήθελα να αποκρυπτογραφήσω με έναν απλό τρόπο συνοπτικά την καλλιέργεια της ελιάς στη Βόρεια Ελλάδα και πώς αλλάζει τα τελευταία χρόνια, θα έλεγα ότι υπάρχουν κάποιες περιοχές οι οποίες είναι με πράσινο, θα τις έλεγα παραδοσιακές περιοχές, οι οποίες είναι περιοχές που χρόνια καλλιεργείται η ελιά και κυρίως στις περιοχές, στις πράσινες αυτές περιοχές, η καλλιέργεια της ελιάς είναι προς τη θάλασσα και κατά βάση είναι επιτραπέζια ελιά χαλκιδικής. Υπάρχουν όμως σημαντικές ελαιοκομικές, ελαιοπαραγωγικές περιοχές, όπως είναι για παράδειγμα οι περιοχές Μαρόνιας, της Μάκρης ή η περιοχή της Θάσου. Αυτό που όμως είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον είναι το γεγονός ότι περίπου στην κεντρική Μακεδονία, που μέχρι πρότινος η καλλιέργεια της ελιάς δεν ήταν τόσο αναπτυγμένη, τα τελευταία χρόνια παρατηρείται μια αύξηση των νέων φυτεύσεων και επίσης είναι χαρακτηριστικό εν αντιθέσει με τις παλιές περιοχές, κυρίως στις νέες περιοχές οι καλλιέργειες αυτές αφορούν κυρίως την ελαιοποιήσιμη ελιά. Μια από το θέμα μας, λοιπόν, θα προσπαθήσω να συνδέσω τις αλλαγές αυτές με την κλιματική αλλαγή. Να πω ότι σε ό,τι αφορά την κλιματική αλλαγή, αν θέλω να απλοποιήσουμε το τι αλλάζει, αυτό που αλλάζει είναι η θερμοκρασία κυρίως και το νερό. Εάν ανατρέξουμε και εξορίξουμε κάποια δεδομένα με τις μεταβολές της θερμοκρασίας στην περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας τα τελευταία 40 χρόνια,
θα μπορούμε να δούμε δύο σημαντικά συμπεράσματα. Το πρώτο συμπέρασμα είναι ότι έχουν μειωθεί οι μέρες του παγετού. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτό επιτρέπει την εξάπλωση της καλλιέργειας στην περιοχή αυτή. Και το δεύτερο έχει να κάνει με το γεγονός ότι έχουμε αύξηση της θερμοκρασίας κατά 1,3 βαθμούς περίπου σε σχέση με τα προηγούμενα 40 χρόνια. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό, και θέλω να σταθώ σε αυτό, ότι κυρίως η αύξηση αυτής της θερμοκρασίας γίνεται τον Ιανουάριο και τους θερινούς μήνες. Αυτά τα γεγονότα είναι πολύ σημαντικά και θα σας εξηγήσω γιατί. Γιατί ξέρουμε ότι η ελιά, για να έχει μια ικανοποιητική καρποφορία, θα πρέπει να δεχτεί το δέντρο χαμηλές θερμοκρασίες για να γίνει διαφοροποίηση των ανθοφόρων οφθαλμών το χειμώνα. Επίσης, ξέρουμε ότι όλες οι ποικιλίες δεν έχουν τις ίδιες απαιτήσεις σε ψύχους. Ξέρουμε, για παράδειγμα, ότι, όπως ανέφερα προηγουμένως, η βασική ποικιλία της περιοχής, η χονδρολιά χαλκιδικής, θέλει πάρα πολλές ώρες χαμηλής θερμοκρασίας το χειμώνα για ικανοποιητική ανθοφορία. Ενώ αντίθετα η κορονέικη έχει πάρα πολύ λίγες απαιτήσεις, γι' αυτό η κορονέικη μπορεί να καλλιεργηθεί σε πολύ νότιες περιοχές με πολύ ζεστούς χειμώνες, ενώ η χονδρολιά χαλκιδικής δεν μπορεί να καλλιεργηθεί στην Νότια Ελλάδα. Αυτό λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα και μας δημιουργεί ένα σημαντικό πρόβλημα και παρατηρείται ένα οξύμορο. Ενώ έχουμε αύξηση θερμοκρασίας το χειμώνα και θα έπρεπε θεωρητικά αυτό να επηρεάζει περισσότερο την Νότια Ελλάδα, στην πραγματικότητα επηρεάζει πολύ περισσότερο τη Βόρεια Ελλάδα. Εάν επίσης ανατρέξουμε στις ώρες ψύχους στην περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας, θα δούμε ότι τις τελευταίες δεκαετίες έχουμε χάσει περίπου 222 ψυχρές ώρες, δηλαδή θερμοκρασίες κάτω από 8 βαθμούς Κελσίου. Και το πιο ανησυχητικό είναι ότι, εάν δούμε τα διάφορα μοντέλα πρόβλεψης των θερμοκρασιών στην περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας τα επόμενα χρόνια, ακόμη και στα πιο αισιόδοξα σενάρια, λένε ότι θα έχουμε πιο ζεστούς χειμώνες. Αυτό είναι για μας ένα πολύ σημαντικό πρακτικό πρόβλημα και για να σας πείσω γι' αυτό θα σας δείξω τις φωτογραφίες αυτές. Είναι από το καλοκαίρι του 2023, πριν 2 καλοκαίρια δηλαδή, όπου είχαμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα σε όλη την περιοχή της Βορειοελλάδος, αλλά κυρίως στην περιοχή της Χαλκιδικής, που εξαιτίας των υψηλών χειμερινών θερμοκρασιών είχαμε περιορισμένη ανθοφορία και σε πολλές περιπτώσεις είχαμε το φοβερό φαινόμενο να μην σχηματίσουν άνθη η χονδρολιά χαλκιδικής εξαιτίας αυτών των συνθηκών. Αναλύοντας τα δεδομένα με τους μετεωρολογικούς σταθμούς στην περιοχή της Χαλκιδικής, διαπιστώσαμε ότι είχαμε πάρα πολύ ζεστό Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, ενώ αντίθετα ο Ιανουάριος και Δεκέμβριος είχαν κανονικές θερμοκρασίες. Συνεπώς, αποδίδεται αυτό σε πολύ μεγάλο βαθμό στις υψηλές θερμοκρασίες. Το ενδιαφέρον είναι ότι την επόμενη χρονιά, το 2024, ενώ είχαμε περίπου το ίδιο μοτίβο θερμοκρασιών, είχαμε μια πολύ κανονική καρποφορία. Που σημαίνει προφανώς παράγοντες που έχουν να κάνουν με την πρενευτοφορία του δέντρου μπορεί να υπερισχύουν σε αυτόν της ερωνοποίησης. Συνεπώς, είναι πολύ σημαντικό και είναι ένα μήνυμα το οποίο θα ήθελα να σταθώ σε αυτό, είναι ότι γενικά θα πρέπει να μάθουμε περισσότερο το πώς συμπεριφέρονται και λειτουργούν οι ελληνικές ποικιλίες ελιάς, εάν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή. Τώρα, πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή? Τα τελευταία χρόνια εφαρμόζονται διάφορες καλλιεργητικές τεχνικές που μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Θα σας δείξω ορισμένα παραδείγματα. Όμως, το πιο σημαντικό, κατά τη γνώμη μου, τρόπος, εργαλείο για να ξεπεράσουμε την κλιματική αλλαγή, για να διαχειριστούμε την κλιματική αλλαγή, είναι να χρησιμοποιήσουμε το κατάλληλο γενετικό υλικό, δηλαδή τις κατάλληλες ποικιλίες. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις καλλιεργητικές τεχνικές, οι παραγωγοί εφαρμόζουν στην περιοχή μας διάφορους τρόπους για να αντιμετωπίσουν, ας πούμε, για παράδειγμα, τις υψηλές θερμοκρασίες στη διάρκεια του θέρους, με διάφορες επικαλύψεις, με ορισμένα ολικά κάλυψη του φυλλώματος. Τα τελευταία καιρό είναι πάρα πολύ σημαντικές οι εφαρμογές που γίνονται σε cover crops, δηλαδή η εδαφοκάλυψη του ελαιώνα με τον τρόπο αυτό για να βελτιωθεί η γονιμότητα του εδάφους ή να αλλάξει η απορρόφηση, το δυναμικό απορρόφησης νερού και θρεπτικών στοιχείων στο έδαφος. Είναι μια πολύ σημαντικές τεχνικές, όχι καινούριες. Αυτές οι τεχνικές είναι πολύ παλιές, απλά γίνονται τα τελευταία χρόνια πολύ επίκαιρες με βάση την κλιματική αλλαγή. Επίσης, κατά κόρον χρησιμοποιούνται οι χρήσεις των βιοδιαγερτών. Όσοι είστε παραγωγοί, έχετε ακούσει πάρα πολλά για αυτούς. Έχουμε δουλέψει με διάφορες εταιρείες στο formulation των διαφόρων βιοδιαγερτών. Αυτό που θα ήθελα να σας συμβουλέψω είναι να χρησιμοποιείτε βιοδιαγέρτες, αλλά πριν δοκιμάσετε, να μην το χρησιμοποιείτε εκτεταμένα στους ελαιώνες σας, αλλά κάνετε κάποια δοκιμαστικά σε μερικά δέντρα για να διαπιστώσετε κατά πόσον είναι αποτελεσματικοί. Τώρα, ένα άλλο σημείο στο οποίο θα ήθελα να σταθώ και να το τονίσω, σε ό,τι αφορά τη διαχείριση των ελαιώνων στο πλαίσιο της κλιματικής αλλαγής, έχει να κάνει με το γεγονός ότι πέρα από όλες αυτές τις ειδικές τεχνικές που χρησιμοποιούνται, είναι πολύ σημαντικό
να χρησιμοποιούμε σωστές, ορθές γεωργικές πρακτικές. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε ότι στη ζωή για να πετύχεις πρέπει να κάνεις τα αυτονόητα. Άρα, το αυτονόητο για να πετύχεις έναν ελαιόνα είναι, ναι, μένει οι βιοδιαγέτες και όλα αυτά που αναφέρθηκαν, αλλά το βασικό ποιο είναι? Να κάνουμε σωστό κλάδεμα, σωστή λίπανση και σωστή άρδευση. Και για να σας πείσω γι' αυτό, θα σας δείξω δύο παραδείγματα, τα οποία αφορούν το νερό, την άρδευση και τη λίπανση. Εάν δούμε λοιπόν στην περιοχή μας, στην περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας, τα τελευταία χρόνια, θα δούμε ότι δεν έχει αλλάξει το ύψος των βροχοπτώσεων, είναι περίπου το ίδιο. Αυτό που έχει αλλάξει και είναι σημαντικό είναι η εποχή που γίνονται αυτές οι βροχοπτώσεις. Με μια τάση να έχουμε λιγότερες βροχοπτώσεις το χειμώνα και περισσότερες το καλοκαίρι. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αλλάξουμε και τις καλλιεργητικές μας τεχνικές. Για παράδειγμα, ξέρουμε ότι για να γίνει σωστή διαφοροποίηση των ανθοφόρων θαλμών χρειαζόμαστε νερό. Άρα, όταν έχουμε άνυδρους χειμώνες, μπορούμε να ξεκινούμε πιο νωρίς την άρδευση, αλλά στο κομμάτι της άρδευσης και στις μη σωστές γεωργικές πρακτικές, ορθές καλλιεργητικές πρακτικές, για τη δικιά μας περιοχή ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι η υπεράρδευση. Δυστυχώς έχει επικρατήσει η λογική ότι μεγάλο μέγεθος για τις επιτραπέζιες ελιές είναι πολύ νερό, το οποίο προφανώς έχει δώσει αλήθειας, αλλά η λέξη υπεράρδευσης είναι ήπια που χρησιμοποιώ για να δείξω στις μεγάλες ποσότητες νερού που χρησιμοποιούνται για την καλλιέργεια της επιτραπέζιας ελιάς, και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα γενεσιουργικών προβλημάτων, για παράδειγμα στο Βερτιτσίλιο, όπως επίσης και πόρων και ιδιαίτερα σε σχέση με την τουριστική δραστηριότητα. Επίσης, ένα άλλο παράδειγμα που θέλω να σας δείξω στις καλλιεργητικές τεχνικές και είναι ενδιαφέρον, θα ήθελα να δούμε το γεγονός ότι κάνοντας μια επισκόπηση τους ελαιώνες της κοντολιάς Χαλκιδικής της τελευταίας δεκαετίας, θα δούμε ότι έχουν πολύ σημαντικά προβλήματα σε άζωτο. Σχεδόν οι μισοί έχουν κάτω από το 1,6% που είναι τα επίπεδα του αζότου, όχι καλά επίπεδα καλίου και βορείου, τα οποία είναι τα τρία βασικά στοιχεία στη θρέψη της ελιάς. Και να λάβετε υπόψη σας ότι γενικά η καλλιέργεια της επιτραπέζιας ελιάς σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα χαρακτηρίζεται από πολύ ψηλό επαγγελματισμό και οι παραγωγοί συνήθως έχουν πολύ μεγάλες εισρωές σε λιπάσματα, άρδευση, όπως ανέφερα προηγουμένως, ή ακόμη και σε φυτοπροστατευτικές ουσίες. Συνεπώς, είναι πολύ σημαντικό για τη διαχείριση της κλιματικής αλλαγής να βελτιώσουμε τις βασικές καλλιεργητικές τεχνικές. Τώρα, το δεύτερο κομμάτι, και μικρό, αλλά νομίζω και το πιο ενδιαφέρον, έχει να κάνει με τις ποικιλίες. Θα δείξω στην επόμενη διαφάνεια τις βασικές ποικιλίες που χρησιμοποιούνται στη Βόρεια Ελλάδα. Έχω χωρίσει τη διαφάνεια στις επιτραπέζιες και τις υλοποιήσιμες ελιές. Στις επιτραπέζιες ελιές, παρόλο που χρησιμοποιούνται σε μικρότερη έκταση αμφίσης και καλαμών, ο κυρίαρχος, ο μεγάλος παίχτης είναι η χοντρολιά Χαλκιδικής. Βέβαια, υπήρξε ένα υπαρξιακό ερώτημα αν θα πρέπει να συνεχίσουμε να χρησιμοποιούμε στην έκταση αυτή τη χοντρολιάς Χαλκιδικής μετά τη μεγάλη ακαρπία του 2023. Η ποικιλία, βέβαια, έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Συγκομίζεται πολύ νωρίς, τα δέντρα ξεκουράζονται μετά. Έχει στηθεί γύρω της μια πολύ μεγάλη βιομηχανία. Έχει μοναδικά χαρακτηριστικά. Όπως ανέφερα προηγουμένως, επιδέχεται παρά τον επαγγελματισμό πολλά περιθώρια βελτίωσης. Από εκεί και πέρα, σημαντικά προβλήματα η κατανάλωση νερού, η τάση που έχει το δέντρο για αυτοφορία. Το μεγάλο πρόβλημα που ανέφερα προηγουμένως, το ότι θέλει αρκετά κρύο χειμώνα. Και επίσης, θα ήθελα να αναφέρω κάτι, το οποίο είναι σημαντικό κατά τη γνώμη μου, το γεγονός ότι η χονδρολιά Χαλκιδικής έχει γίνει μια μονοπικιλιακή καλλιέργεια στην περιοχή της Χαλκιδικής. Δηλαδή, σχεδόν όλοι οι ελαιώνες είναι χονδρολιά Χαλκιδικής. Γνωρίζουμε όμως ότι η χονδρολιά Χαλκιδικής είναι μερικώς αυτογόνιμη ποικιλία. Άρα, η γύρι που διαχέεται με τον άνεμο και την εποχή της επικονίασης μας οδηγεί σε αυτογονιμοποίηση, ενώ ξέρουμε ότι η ποικιλία έχει πολύ μεγαλύτερη καρπόδηση όταν κάνει σταυρογονιμοποίηση. Συνεπώς, σε χρονιές, ιδιαίτερα που οι συνθήκες δεν είναι καλές, μπορεί να αποφύγουμε όλες αυτές τους βιοδιαγέτες και όλα αυτά, χρησιμοποιώντας τις σταυροεπικονίες. Τώρα, το μεγάλο ίσως θέμα για συζήτηση έχει να κάνει με τις υλοποιήσιμες ποικιλίες, με την έννοια ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια πολύ μεγάλη στροφή σε πολλές περιοχές της Βορείου Ελλάδας στην καλλιέργεια της ελαδολιάς. Στην περιοχή υπάρχουν δέντρα κορονέικης. Η μεγαλύτερη και πάντοτε υπήρχε στην περιοχή, ήταν και επικονιαστής της χοντρολιάς Χαλκιδικής. Από την περιοχή των πιερίων υπάρχουν δύο ποικιλίες, το λέμε ντόπια πιερίας ή ντόπια βερίας,
Πολλές φορές ηχαίονται αυτές σαν κολυνδρού μεταξύ τους. Υπάρχει θασίτικη, που καλλιεργείται στην περιοχή της Θάσου. Υπάρχουν δύο, το δύο το παίρνω, υπάρχουν οι Μάκρης και οι Μαρόνιας, που καλλιεργούνται σε αντίστοιχες περιοχές. Επίσης, το τελευταίο καιρό υπάρχει πολύ ενδιαφέρον από πολλούς στη Βόρεια Ελλάδα για να δημιουργήσουν, να αξιοποιήσουν το εγχώριο γενετικό υλικό και να διαφοροποιηθούν από μοϊδή λάδια στην αγορά, ελαιόλαδες στην αγορά. Γι' αυτό υπάρχει στροφή και προσπάθεια αναζήτησης και αξιοποίησης γηγενών ποικιλιών, 2-3 ποικιλίες. Όσοι ασχολείστε με την ελαιοκομία, τις ξέρετε, είναι η πετρολιά και η λευκολιά σερών, οι οποίες είναι γενικά πολύ ανθεκτικά δέντρα, συνεπώς μπορούν να προσφέρουν και τον εγκληματισμό στις μεταβαλλόμενες συνθήκες. Και επίσης ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, για κουβέντα βέβαια, είναι το γεγονός ότι πολλοί παραγωγοί χρησιμοποιούν πλέον ισπανικές ποικιλίες, για παράδειγμα την Αρμπεκίνα και την Πικουάλ. Αυτή είναι η τελευταία διαφάνεια, θα ολοκληρώσω με αυτή. Θα κλείσω με ορισμένες προβλέψεις για το μέλλον. Κάποιες είναι μεσοπρόθεσμες και κάποιες είναι μακροπρόθεσμες. Λοιπόν, στην ερώτηση τι θα γίνει με την προσαρμογή του δέντρου στην κλιματική αλλαγή, αυτό που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι συνήθως εξετάζουμε το πώς αλλάζει το κλίμα, ενώ θα πρέπει να εξετάζουμε, σαν γεωπόνοι τουλάχιστον, το πώς αλλάζει το δέντρο σε σχέση με τις αβολές του κλίματος. Πριν από μερικά χρόνια έχουμε αλληλουχίσει το γονιδίο με όλων των ελληνικών ποικιλών και το έχουμε δημοσιεύσει και με ορισμένων ισπανικών. Αν θέλω να εκλαϊκεύσω αυτή τη γνώση, θα έλεγα ότι γενικά το δέντρο της ελιάς στο DNA του είναι πολύ έξυπνο και έχει πολύ μεγάλη ελαστικότητα στο περιβάλλον. Δηλαδή μπορεί να προσαρμόζεται πολύ εύκολα στο περιβάλλον. Συνεπώς, η πρόβλεψη που θα κάνω είναι ότι στο τέλος του αιώνα το δέντρο σταδιακά και με την αύξηση του διοξειδίου του άνθρακα θα έχει δυνατότητα, με εξαίρεση κάποια περιβάλλοντα, να μπορεί να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες. Σε ό,τι αφορά τη Βόρεια Ελλάδα, θεωρώ ότι η χονδρολιά χλικιδικής θα παραμείνει η κυρίαρχη ποικιλία και ο λόγος είναι ότι παρά τα παράπονα που υπάρχουν, οι παραγωγοί απολαμβάνουν ένα ικανοποιητικό εισόδημα και αυτό είναι ο κινητήριος μοχλός για την χρησιμοποίηση μιας ποικιλίας σε όλα τα είδη των οποροφόρων δέντρων. Τώρα, σε ό,τι αφορά την τάση που υπάρχει για την καλλιέργεια των ελαιοεπίσωμων ελιών, θα έλεγα ότι όλες αυτές οι νέες φυτεύσεις και όσα δέντρα θα μπουν τα επόμενα χρόνια στην παραγωγή θα αυξήσουν την παραγωγή προφανώς του ελαιολάδου. Θεωρώ όμως ότι υπάρχει ένα ταβάνι, μια οροφή. Δηλαδή, το σύστημά μας μπορεί να φτάσει μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πέρα, αν θέλει να πάει πιο ψηλά, οι σημαντικοί παράγοντες είναι το γεγονός ότι θα πρέπει να προκύψουν επενδύσεις και μεγαλύτεροι παραγωγικοί σχηματισμοί για την ανάπτυξη της παραγωγής ελαιολάδου στη Βόρεια Ελλάδα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μένατε μέχρι τόσο αργά. Ευχαριστώ πολύ.